Μεγάλη αναστάτωση έχει προκαλέσει τόσο στους εργαζόμενους των δημοτικών παιδικών σταθμών, όσο και στους γονείς, η απόφαση του Υπουργού Παιδείας να εξαγγείλει την υποχρεωτική ένταξη των παιδιών 4 ετών στα νηπιαγωγεία. Η εξαγγελία του Υπουργού Παιδείας Κώστα Γαβρόγλου για υποχρεωτική ένταξη των προνηπίων στα νηπιαγωγεία δημιουργεί ερωτηματικά για το μέλλον των παιδικών. Την Πέμπτη το πρωί, οι Βρεφονηπιοκόμοι προχώρησαν σε παράσταση διαμαρτυρίας, ενώ λίγο μετά επισκέφθηκαν την Περιφερειακή Διεύθυνση προκειμένου να καταθέσουν ερωτηματικά και να ζητήσουν απαντήσεις. Οι δημοτικοί παιδικοί σταθμοί φιλοξενούν παιδιά προνηπιακής ηλικίας, τα οποία παρακολουθούν παιδαγωγικά προγράμματα υπό την επίβλεψη εξειδικευμένου επιστημονικού προσωπικού. Τώρα, σύμφωνα με τις εξαγγελίες, αυτό αναμένεται να αλλάξει. Τόσο ο Χρήστος Μεντής, πρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων ΟΤΑ, όσο και ο εκπρόσωπος του Συλλόγου Βρεφονηπιοκόμων, Χρήστος Στεφάνου, αναφέρθηκαν σε δηλώσεις τους στον κύριο Γαβρόγλου, αλλά και συνολικά στην κυβέρνηση, λέγοντας ότι για ακόμη μια φορά ευνηδιάζει. Στα πλαίσια ενός, λέει, νέου μεταρρυθμιστικού σχεδίου που θα παρουσιαστεί στο τέλος του μηνός Ιουνίου. Αυτά σύμφωνα με τις δηλώσεις του κυρίου Γαβρόγλου. Η δέσμευση αυτή, λοιπόν, έρχεται σε πλήρη αντίθεση με όλα τα θεσμοθετημένα μέχρι τώρα επαγγελματικά δικαιώματα του κλάδου του δικού μας των Βρεφονηπιοκόμων, με δάση τις εξειδικευμένες επιστημονικές και παιδαγωγικές γνώσεις. Οι Βρεφονηπιοκόμοι ασχολούνται με την φροντίδα αγωγή των παιδιών προσχολικής ηλικίας από 2 μέχρι την εγγραφή τους στο δημοτικό σχολείο. Και αυτό υπάρχει εγγεγραμμένο στο προεδρικό διάταγμα. Ορίζεται, λοιπόν, ότι οι πτυχιούχοι του κλάδου μας έχουν δικαίωμα απασχόλησης στα εκπαιδευτικά κέντρα αρμοδιότητας. Έτσι, λοιπόν, η συγκεκριμένη εξαγγελία είναι σαφές ότι δεν αποτελεί κανενός είδους μεταρρύθμιση, αλλά μια επέκταση ουσιαστικά της ρύθμισης, αυτή που ορίζει ότι είναι υποχρεωτική η φοίτηση στα νηπιαγωγεία του Υπουργείου Παιδείας και των νηπίων, που την 31 Δεκεμβρίου του έτους συμπληρώνουν την ηλικία των 5 ετών και μία διερεύνηση της καταστράτησης των επαγγελματικών δικαιωμάτων του κλάδου των Βρεφονηπιοκόμων. Και βέβαια δεν μας εκπλήσει, θα λέγαμε, ο ευνηδιασμός της κυβέρνησης, γιατί όλο ευνηδιάζει με την αντιλαϊκή της αντιεργατική της πολιτική και έπεται και συνέχεια, βέβαια, και με αυτόν τον τρόπο προσπαθεί να δημιουργήσει μια τριβή και μεταξύ των εργαζομένων. Οι γονείς είχαν κάνει την επιλογή και κάνουν την επιλογή με βάση το περιαιτικό που υπήρχε και κάθε εργαζόμενος πήγαινε το παιδί του σύμφωνα και με την δυνατότητα που είχε, χωρίς να πληρώνει τροφία, και εδώ δημιουργείται και ένα άλλο πολύ σοβαρότατο πρόβλημα κατά τη γνώμη μας. Αυτή τη στιγμή επιχορηγούνται οι παιδικοί σταθμοί με 70 εκατομμύρια ευρώ για την παροχή αυτών των υπηρεσιών. Από τη στιγμή που θα πάρουν τα παιδιά, προφανώς και θα σταματήσουν να δοθούν αυτά τα χρήματα.